Τέλειος συνδυασμός. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σήμερα θα ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση παππού Τάσο. Χαίρομαι πολύ που με φιλοξενείς στην πιο νοικοκυρεμένη εκπομπή μαγειρικής. Άλλωστε είναι κάτι που δεν θέλει καλαούζο πραγματικά. Φαίνεται. Και να πω τέτοιες εκπομπές είναι αυτές που παίζουν το μεγαλύτερο ρόλο στην διατήρηση της πραγματικής ελληνικής κουζίνας. Λοιπόν, βλέποντας την φουντωμένη κλιματαριά, έχω την ιδέα να φτιάξουμε κάτι εξαιρετικό. Κοτόπουλο με ρύζι αμπελόφυλλο, που φτιάχνω περισσότερο όταν έχω επισκέπτες και ειδικά από άλλα μέρη. Ελληνικό κυριακάτικο φαγητό γεμάτο γεύσεις διονυσιακές. Τους κάνω πολλές και στεφάνια από κλιματαριά αμπελόφυλλο να νιώσουν για τα καλά τι θα γευτούνε. Συμφωνείς? Ναι, καλή ιδέα τη βρίσκω. Σίγουρα θα αρέσει και στους άλλους που θα καθίσουν στο τραπέζι μπροστά σε κάτι διαφορετικό. Και πάνω απ' όλα παραδοσιακό. Ο προλαλήσαντας φίλοι μου είναι ο Γρηγόριος Ζεϊμπέκης. Μια και λες εσύ για μένα, θα πω κι εγώ για σένα Γρηγόριε. Πρώτα πως αγαπάς τον άνθρωπο, το ελληνικό πνεύμα και πως θαυμάζεις τους νέους. Ο Γρηγόριος έχει και αυτός το δικό του κανάλι στο YouTube και κάνει και αυτός εκπομπές. Ονομάζει το κανάλι του «Σκέψεις και συσκέψεις στην κουζίνα». Τι ωραίος τίτλος. Ο οίκος του κέντρου του κόσμου, της γαστρονομίας και του πολιτισμού. Εκεί να δεις ελληνικά μαγειρέματα. Ο Γρηγόριος είναι ένας φιλόσοφος της κουζίνας, έτσι τον ονομάζω εγώ. Μπείτε στο κανάλι του να πάρετε μία γεύση. Θα σας έχω το link από κάτω. Αυτό το βάφτισα κοτόπουλο αμπελόριζο και είναι κάτι το ξεχωριστό, μα που πατάει επάνω στις πατροπαράδοτες ελληνικές γεύσεις. Δεν θέλει και τίποτα εξηγήσεις που λες παππού Τάσο. Το λέει και το όνομα. Είναι κοτόπουλο ψαχνό με ρύζι βουτυγμένο σε γεύσεις αμπελίσιες. Πάμε λαϊκή σήμερα. Πάμε να ψωνίσουμε κοτόπουλο αλανιάρικο. Με το κοτόπουλο θα φτιάξουμε τη συνταγή του φίλου του Γρηγόριου. Λοιπόν, η δύναμη των Ελλήνων είναι όταν μαγειρεύουν δημιουργικά στη ζωή τους. Η δύναμη των Ελλήνων είναι όταν μαγειρεύουν μαζί. Ελληνικά φάγια, λέγοντας τα ελληνικά και μιλώντας ελληνικά. Γιατί το ξέρουμε, η μάνα κουζίνα είναι Ελληνίδα. Αυτό κάνουμε με τον παππού τον Τάσο σήμερα. Και νιώθω τόσο όμορφα. Ο παππούς ο Τάσος δεν είναι κανένας pop star με τατουάζ και σκουλαρίκια. Αλλά είναι από τους λίγους δικούς μας που μαγειρεύουν. Ένας αμετανόητος νοικοκύρης της ελληνικής κουζίνας. Δεν είναι πολύ μακριά. Όλη η διαδρομή είναι 8 χιλιόμετρα. Φτάσαμε. Mama nennt das. Ja, bitteschön, ein Pfund, ja. Μια και μου είπες Γρηγόρη ότι το φαγητό είναι κυριακάτικο, πήγα και πήρα ένα κοτόπουλο καθώς πρέπει. Από ό,τι γράφει επάνω η ετικέτα του είναι ταϊσμένο κατά το ίμιση με καλαμπόκι. Είναι από μικρές μονάδες παραγωγής και επίσης έχει και καθημερινή έξοδο και πρόσβαση στο χορτάρι. Θα το βάλω λοιπόν να βράσει και θα του βάλω και μπόλικο ζουμάκι
Σωστά, μόνο χρειαζόμαστε να κρατήσουμε πολύ ζουμί για να κάνουμε το ρύζι. Πάντως κοτόζουμο έχω μπόλικο. Λοιπόν, έχεις ήδη βράσει ένα ολόκληρο κοτόπουλο ή τέλος πάντων ότι έχει περισσέψει από ένα κοτόπουλο που έκανες στις προάλλες. Ξεψαχνίζουμε όλα τα μέρη του αφαιρώντας την πέτσα του και τους χόντρους. Θα αφαιρέσουμε την πέτσα από το κοτόπουλο, δεν τη θέλουμε, όπως λέει και ο Γρηγόριος. Θα χαρεί κανένα κατοικίδιο. Θα το ξεψαχνίσουμε και τα κομμάτια σε μέγεθος που εσείς νομίζετε. Για κανένα γιορτινό τραπέζι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μόνο στήθος, αφήνοντας τα κομμάτια λίγο πιο μεγάλα. Αν είναι για σας, κάντε το όπως θέλετε. Έχω ξεψαχνίσει το κοτόπουλο. Οι πέτσες και οι χόνδροι, τα κόκαλα και το ψαχνό για μας. Κρεμμύδια, θα τα κόψουμε κομματάκια και κρεμμυδάκια φρέσκα, κομμένα και αυτά. Και ύστερα που θα τα προσθέσουμε στο μαγείρεμα, απλώς περασμένα μια στιγμή από το λάδι μαζί με τον άμυκο και τον μαϊντανό. Ρετσίνα για να τα σβήσουμε ή κρασί λευκό. Τα φρέσκα αμπελόφυλλα, Γρηγόρη, όταν υπάρχουν, θα τα κόψουμε σε μεγάλες λωρίδες και θα τα βράσουμε μαζί με το ρύζι για να μην χαθούν. Συμφωνώ. Μπράβο παππού Τάσο. Πολύ καλή υπόδειξη. Αφού τα έχουμε πλύνει, τα έχουμε σφραγίσει και έχουμε αφαιρέσει φυσικά και τα κοτσάνια τους. Περιττό να σας πω ότι διαλέγουμε τα τρυφερά φύλλα της κλιματαριάς ή από το αμπέλι. Τώρα αμπελόφυλλα, κανονίστε μόνοι σας πόσα θα βάλετε. Εγώ εδώ έχω περίπου 150 γραμμάρια φύλλα. Έτσι για να τα βρίσκουμε μετά στο πιάτο. Αφού θα χρησιμοποιήσουμε φρεσκότατα φύλλα, δεν θέλουν καν ζεμάτισμα. Φυσικά σε περίπτωση που έχουμε αμπελόφυλλα συντηρημένα, τότε θα τα κόψουμε σε μικρότερες λωρίδες και θα τα περάσουμε από το λάδι και αυτά για να βγάλουν το άρωμά τους. Το φαγητό αυτό που λες το φτιάχνω με κίτρινο ρύζι, επειδή θέλω να γίνει σπυρωτό και να ξεχωρίζουν αναμεταξύ τους τα άλλα υλικά που υπάρχουν μέσα. Αυτό γίνεται στην κατσαρόλα, αλλά ο παππούς όμως έχει μια σωστότερη ιδέα και θα το κάνουμε στο φούρνο. Γρηγόρη, και τα δυο είναι σωστά, αλλά νομίζω στην προκειμένη περίπτωση καλύτερα να το ψήσουμε στο φούρνο. Να μην ξεχάσουμε να κρατήσουμε μερικά μικρά αμπελόφυλλα για το σερβίρισμα όμως. Λοιπόν, στο φούρνο. Θα ρίξουμε το ρύζι μέσα στο σκεύος στο οποίο θα ψήσουμε το φαγητό. Εγώ θα το κάνω στη γάστρα. Το ρύζι το πλύναμε και το στραγγίσαμε. Θα προσθέσω το ελαιόλαδο. Ο Γρηγόριος λέει 8 κουταλιές της σούπας. 1, 3, 5, 6 και 1, 8. Θα το ανακατέψουμε καλά για να μας βγει σπυρωτό μετά το ρύζι. Και το αφήνουμε να περιμένει. Θα ανάψουμε το μάτι, θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο στο τηγάνι. Μόλις κάψει το λάδι θα ρίξουμε μέσα το κρεμμύδι και το κρεμμυδάκι. Θα τα τσιγαρίσουμε για λίγο έως ότου μαραθούν. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά. Αφού μαράθηκε το κρεμμυδάκι μας, θα προσθέσουμε μαϊντανό και άνηθο. Θα φέρουμε 2-3 στροφές. Δεν θέλουν πολλά, ίσα ίσα να βγάλουν λίγο το άρωμά τους. Μετά τα σβήνουμε με τη ρετσίνα, δίχως να την αφήσουμε όμως να εξατμιστεί όλη.
θέλουμε τη γεύση της ρετσίνης. Μόλις αρχίζει και χοχλάσει, το σβήνουμε το μάτι και το κατεβάζουμε το τηγάνι. Όλα αυτά προτού να τα ενώσουμε στο ταψί με το ρύζι που έχουμε ξεπλύνει πρώτα. Και στο τέλος της βράσης, στο ρύζι, θα βάλουμε σταφύλια λευκά. Να ζεματιστούν και όχι όμως να βράσουμε. Θα βγάλουν όλο το χυμό τους στο ρύζι και θα το γλυκάνουν. Δεν υπάρχουν λευκά σταφύλια. Ρίξτε ξανθή σταφίδα. Και ήρθε η ώρα να τα παντρέψουμε. Το ρύζι έχει μείνει αρκετή ώρα έτσι μέσα στο ελαιόλαδο. Έχει λαδώσει καλά. Θα ρίξουμε τώρα μέσα τα τσιγαρισμένα μας. Κοτοπουλάκι, αμπελόφυλλα. Τα μοιράζω λιγάκι έτσι για να γίνει ομοιόμορφη κατανομή. Κάνουμε ένα πρώτο ανακάτεμα για να ανεβαίνει το ρύζι προς τα πάνω και τα υπόλοιπα. Τα αμπελοφυλάκια μας. Το υπόλοιπο κοτόπουλο. Το κοτόπουλο έχει βράσει χωρίς σαλάτι, που σημαίνει ότι το φαγητό μας είναι τελείως ανάλατο. Θα βάλουμε λοιπόν τώρα το ανάλογο αλάτι. Και το ανάλογο πιπέρι φυσικά. Θα το ανακατέψουμε άλλη μια φορά. Και τώρα φυσικά θα ρίξουμε και το ανάλογο ζουμάκι. Ο ζωμός που έβρασα μέσα το κοτόπουλο, έβαλα μπόλικο για να μας φτάσει και μου λέει ο Γρηγόριος 3 φλιτζάνια ζωμό ανά 1 φλιτζάνι ρύζι. Με αυτό το φλιτζάνι μέτρησα το ρύζι, με αυτό το φλιτζάνι θα μετρήσω και το ζωμό. 1, 2 και ένα 6. Θα το ανακατέψουμε τώρα πάλι και θα το βάλουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς ώσπου να ψηθεί το ρύζι. Ενδιάμεσα θα το ανακατέψουμε μία φορά και αν χρειαστεί, που δεν νομίζω, θα προσθέσουμε λίγο ζουμάκι ακόμη. Πάμε για το φούρνο. Μισή ώρα μετά θα ελέγξουμε, θα ανακατέψουμε, γιατί το ρύζι ήταν κάτω στην αρχή, να πάει παντού. Και αυτό που θα κάνουμε επίσης τώρα είναι να δοκιμάσουμε πώς είμαστε στο αλάτι. Οπότε αν χρειαστεί προσθέτουμε λίγο ακόμη. Και όντως χρειάζεται λίγο ακόμη. Ένα ακόμη ανακάτεμα. Αφού πιει τα υγρά του θα έχει γίνει και το ρύζι. Το θέλουμε και σπυρωτό. Εδώ είμαστε μετά από 50 λεπτά. Στο σημείο αυτό θα ρίξουμε τα σταφύλια από πάνω. Ακριβώς μία ώρα έμεινε στο φούρνο. Στα 35-40 λεπτά έγινε το πρώτο ανακάτεμα. Έλεγξα το αλάτι και στα 52 λεπτά πρόσθεσα το σταφύλι, το οποίο έμεινε μέσα ακριβώς 8 λεπτά. Θα το αφήσουμε λιγάκι να δέσει, να τραβήξει και θα σερβίρουμε. Λοιπόν, είναι υπέροχο, Θα το σερβίρουμε στα πιάτα, κάνοντας όμως στο κέντρο ένα βαθούλωμα όπου θα βάλουμε ένα μικρό αμπελόφυλλο και θα το γεμίσουμε με ελληνικό γιαούρτι, διότι αυτό πάει πολύ. Αυτό είναι. Ήρθε, έδεσε, έγινε ό,τι πρέπει. Για να βάλουμε λίγο στο πιατάκι. Πω. Τι τέλειο. Ένα λευκό χύμα θα το πιούμε με το αμπελόριζο. Το αμπελόριζο του φίλου του Γρηγορίου του Ζεϊμπέκη. Στην υγειά σας φίλοι μου, να είστε καλά. Το ρύζι είναι σπυρωτό, δεν έχει λαπαδιάσει, μετράμε τα κομματάκια ένα-ένα, γι' αυτό και βάλαμε κίτρινο. Το κοτόπουλο είναι βρασμένο, δεν το συζητώ,
Τα αμπελόφυλλα επίσης, τόσο τρυφερά που ήτανε και ομά τρογόντουσαν. Και γιαουρτάκι. Θα το συνοδεύσουμε με γιαουρτάκι σκέτο, στραγγιστό ή ό,τι άλλο γιαούρτι προτιμάτε. Για πάμε να κάνουμε μια δοκιμή. Δεν έχω ξαναφάει τέτοιο συνδυασμό. Είναι κάτι τελείως το διαφορετικό. Το κοτόπουλο βρασμένο με τα αμπελόφυλλα, με κρεμμυδάκι και κρεμμύδι, με πολύ λίγα μυρωδικά, από ό,τι είδατε δεν βάλαμε σχεδόν τίποτα. Και τώρα μου λέει ο Γρηγόρης ότι το σταφύλι του δίνει τη γλύκα του, γι' αυτό και δεν το παραψύνουμε τρώγοντάς το μαζί με το υπόλοιπο φαγητό. Τέλειος συνδυασμός. Αν δεν βρείτε σταφύλι θα βάλετε σταφίδα. Και επίσης θα το δοκιμάσουμε φυσικά και με το γιαουρτάκι το στραγγιστό. Κοτοπουλάκι, αμπελόφυλλο, γιαουρτάκι στραγγιστό. Πιο ελληνική και διονυσιακή γεύση δεν γίνεται. Έλα και όλα μαζί, μια μπουκίτσα. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω άλλη μία φορά το Γρηγόρη Ζεϊμπέκη που μοιράστηκε μαζί μας αυτήν την υπέροχη, νοστιμότατη και τόσο σπάνια συνταγή. Να είσαι καλά φίλε μου. Τα λέμε στο επόμενο μας μαγειρικό ραντεβού. Γεια σας.